Κοίτα, κοίτα. Ανοίξω την βρύση. Ανοίξω το. Σαν γαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάζια. Από εδώ. Βγάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Από. Φωτογραφία. Έτσι. Έχει πλημμυρίσει ρε, γιατί που νιώτανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτη το έβγαλες. Το σταμάτη δεν το έβγαλες. Από ποιο γονικό. Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω, μαγαλίτσα. Κλούντι. Κλούντι, πονά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μου στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα, τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Ποιος έρεκλου? Το σκάτα. Δεν θέλει τώρα.